Που λέτε, αγαπητοί μου φίλοι, να ξεκινήσουμε τώρα την ιστορία μας. Τι λέγαμε? Λοιπόν... Για τους νεκρούς της 23ης. Ναι. Που λέτε, κάθε πόλη, κάθε πολιτεία έχει δύο πράγματα. Έχει ανθρώπους και ιστορίες. Αλλά τι ανθρώπους? Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι ίδιοι, όλα και όλα. Μερικοί άνθρωποι είναι τύποι που τους αρέσει πολύ να προκαλούν τη μοίρα. Και εγώ εδώ πέρα, για να είμαι ειλικρινής, βλέπω να γνωρίζω μερικούς τέτοιους τύπους. Κάνω λάθος? Είναι μερικοί από εσάς τύποι που τους αρέσει να προκαλούν τη μοίρα. Καμιά φορά όμως άμα προκαλείς τη μοίρα, δεν σου βγαίνει σε καλό. Αυτό πρέπει να προσέχουμε. Η ιστορία αυτή που θα σας πούμε είναι η ιστορία ενός νέου, του Τάιγ. Ενός νέου που του άρεσε να προκαλεί τη μοίρα του. Και σας προκαλούμε να ακούσετε αυτή την ιστορία του Τάιγ O'Kane και ακόμα χειρότερα, σας προκαλούμε να την ακούσετε την απόψινή νύχτα, που είναι η χειρότερη νύχτα που μπορείς να ακούσεις μια τέτοια ιστορία. Ή καλύτερη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν την ιστορία του Τάιγ O'Kane. Ο Τάιγ O'Kane και το πτώμα. Μια φορά και ένα καιρό, στη μακρινή κομιτεία Λετρίν, κάπου στα βάθη της Ιρλανδίας, ζούσε ένας νέος που το όνομά του ήταν ο Τάιγ O'Kane. Ήταν ομορφόπεδο και πλούσιος πολύ, γιατί είχε έναν πατέρα που είχε μεγάλη περιουσία. Αλλά ο Τάιγ ήταν άμυαλο παλικάρι. Του άρεσε τα λεφτά να τα χαλάει και τα χάλαγε με ό,τι ευκαιρία έπαιρνε. Είτε στο χαρτί, είτε στο ποτό, είτε στις γυναίκες που τις άλλαζε σαν τα πουκάμισα. Με τη σέσουλα μοίραζε τα φιλιά και τα χάδια. Και όλοι λέγανε ότι ο Τάιγ, έτσι όπως πήγαινε, θα σπατάλαγε όλη την περιουσία του πατέρα του και δεν θα έμενε τίποτα, ούτε φράγκο. Ήταν τόσο άμυαλος, τόσο ευκόλαιος, ρέμπελος, πότης, γλετζές, γυναικάς, μπερμπάντης και ομορφόπεδο. Ο πατέρας του βέβαια του επέτρεπε γιατί είχε άφθονο χρήμα και δεν του είπε βέβαια. Αν και στο χωριό, εκεί στην κομιτεία του Λετρίν, καμιά φορά λέγανε «Αχ, έτσι όπως πάει αυτό το παλικάρι, πάει, θα την ξανεμίσει την περιουσία του πατέρα του». «Έλαντε, δεν το βλέπει το χάλι του και εκείνος ο πατέρας να του βάλει μυαλό». Έτσι βολεύαν οι χωρικοί. Του είχαν βγάλει, λένε, και ένα τραγουδάκι που το τραγουδάγανε πίσω από την πλάτη του σαν πέρναγε εκείνος με τις χαρτοπεξίες του και τα γλέντια του. Και το τραγουδάκι κάπως έτσι πήγε. Και εκείνος χαμπάρι δεν έπαιρνε. Και όλα ωραία και καλά, μέχρι που μία μέρα έγινε το κακό και ατίμασε μία κοπέλα από την κομιτεία του Λετρίν. Ρε και τ' άκουσε ο πατέρας του και έγινε Τούρκος που λένε. Το βράδυ λοιπόν που ήρθε ο Τάιγ στο σπίτι από τα ξεφαντώματά του και τα ξενύχτια του, στο αρχοντικό του σπιτιού του, τον επερίμενε ο πατέρας του εκεί στο σαλόνι του σπιτιού και ήταν όλο φούρνα. Με το που μπήκε μέσα ο Τάιγ, του είπε ο πατέρας του: «Έλα εδώ, παιδί μου, έχω να σου πω 2 λόγια». «Τι θέλεις, πατέρα?» «Άκου εδώ, Τάιγ.
άκουσα σήμερα κάτι που με έκανε έξω φρενών. Λοιπόν, άκου να δεις. Το κορίτσι εκείνο που αντίμασες θα το πάρεις γυναίκα σου. Γιατί γέ μου, έτσι και δεν το πάρεις, σε αποκληρώνω και δεν θα έχεις φράγο. Θα τα δώσω όλα στον ανιψιό μου, που είναι και καλό παιδί. Στο κάτω-κάτω, σε χειρότερα χέρια από τα δικά σου αποκλείεται να πέσουν τα λεφτά μου. Λοιπόν, σκέψου το απόψε, Τάικ, πολύ καλά, και αύριο το πρωί θα μου πεις, θα την πάρεις τη Μέρη ή δεν θα την πάρεις. Αποφάσισε λοιπόν. Μα τι λες, πατέρα, λέει Τάικ. Αυτό που σου είπα. Άντε, μπρος και φύγε τώρα και είμαι χολωμένος. Και έτσι λοιπόν ο Τάικ, με τούτα εδώ τα λόγια του γέρου, σκασμένος και εκείνος, δεν του κόλλαγε ύπνος. Και ήταν και μια νύχτα σκοτεινή και κρύα. Και έτσι όπως δεν του κόλλαγε ύπνος, αποφάσισε να πάει μια βόλτα μέχρι το δάσος. Καθώς περπατούσε στο δάσος ο Τάικ, δεν ακουγόταν τίποτα. Μόνο τα ξερά φύλλα κάτω από το πόδι. Και οι σκέψεις του κλωθογυρνούσαν στο μυαλό του και σκεφτόταν τα λόγια του πατέρα του, γιατί τα λεφτά τα ήθελε. Και τη Μέρη την ήθελε και μάλιστα έλεγε «Βρε τον ανόητο το γέρο, και ποιος του είπε ότι εγώ δεν την αγαπάω τη Μέρη. Και βέβαια την αγαπάω και θα την έπαιρνα, αλλά βρε αδερφέ μου, νέο παλικάρι, να καθυστερήσω λίγο ακόμα. Μου φαίνεται τώρα που ο πατέρας μου με έφερε στα στενά, θα καθυστερήσω πολύ ακόμα». Άκου εκεί να δεις. Και με τούτα εδώ τα λόγια δεν είχε καταλάβει ότι είχε ξεμακρύνει στο δάσος. Και ξαφνικά, εκεί που ήταν μέσα στο δάσος, να σου και ακούει ποδοβολητά. Ακούει ξεφωνητά. Ακούει να χαρχαλεύουνε. Γυρνάει, βλέπει μια ομάδα. Ήτανε περίπου 30 μικρά ανθρωπάκια με μικρά καπέλα. Άσπρα μαλλιά και γαμψά νύχια. Βαλάγανε κάτι πολύ επάνω τους. Μα τον Άγιο Πατρίκιο! Αχ, που την πέσανε οι αρχόντοι! Όπο κακό που έπαθα! Όπο κακό που έπαθα! Μα τον Άγιο Πατρίκιο και την Άγια Μπρίτζετ! Τώρα τι κάνουμε, Τάικ? Και σαν γύρισε και τους είδε εκεί πέρα, που ήταν μέσα στο δάσος, κουβαλάγανε κάτι βαρύ επάνω τους, που με ένα γδούπο το πετάξανε κάτω. Και τι να γίνει ο Τάικ? Ένα πτώμα! Το είχαν πετάξει στα πόδια του μπροστά. Ανατρίχιασε ολόκληρος. Ήταν ένα πραγματικό πτώμα. Ήταν ένας άντρας. Ήταν σχεδόν σε αποσύνθεση. Η κατάστασή του ήταν άθλια. Ήταν τόσο φρικιαστική αυτή η εικόνα που ο Τάικ νόμιζε ότι βλέπει εφιάλτη. Και εκείνη τη στιγμή ένας από εκείνα τα μικρά πλασματάκια που δεν ήταν άλλα από τους αρχόντους, τα κακά ξωτικά του δάσους, τον επλησίασε με ένα κόκκινο καπέλο και του λέει «Τυχερό μας δεν ήταν να συναντηθούμε, Τάικ Οκέιν?» Μούγκα ο Τάικ, γιατί είχε ακούσει από τον παππού του και τους άλλους γερόντους ότι άμα σου τύχει το κακό συναπάντημα των αρχόντων, μούγκα, μη μιλήσεις καθόλου, γιατί άμα μιλήσεις και θυμώσουν με αυτό που θα πεις, έρε και την έχεις βάψει. «Τυχερό μας είπα ήταν να συναντηθούμε, Τάικ Οκέιν, δεν ήταν?» Μούγκα ο Τάικ. «Τι έγινε, Τάικ Οκέιν?» του λέει ο γέρος. «Πας και σου φάγε η γάτα τη μιλιά?» «Από και δεν θέλει να μιλήσει ο Τάικ Οκέιν. Άμα δεν θέλει να μιλήσει, θα τον κάνουμε εμείς να μιλήσει. Για πες μας, Τάικ Οκέιν, γιατί ζεις τέτοια άσωτη ζωή. Τώρα θα γίνεις σκλάβος μας. Έλα λοιπόν, σήκωσε πάνω του το πτώμα». «Όχι», λέει ο Τάικ, που παρόλο που του είχε